Καλημέρα, Δημαρχέ, τι κάνετε? Καλημέρα, καλημέρα κύριε Στρατιώτη. Καλά, δόξα τω Θεώ, εμείς καλά είμαστε. Λίγο λαιμός μας ταλαιπωρεί, αλλά θα στρώσει αυτό. Το θέμα είναι ότι οι κάτοικοι δεν αισθάνονται ασφαλείς. Και δεν είναι ότι μόνο έγινε αυτό. Μετά και κάποιοι λογομάγησαν με τους κάτοικους. Αυτά λένε οι πληροφορίες. Εσείς τι μας, πώς έγινε το. Αν ήταν λογομαχίες μόνο, θα λέγαμε ότι είναι καλά. Δεν ήταν μόνο λογομαχίες. Όλα την Κυριακή το πρωί ξεκίνησε με το μπάρμπεκι που αναφέρατε και εσείς, στους πρόποδες της Πάρνηθας. Διότι η δομή βρίσκεται περίπου στα 1 χιλιόμετρο από τις πρόποδες της Πάρνηθας. Ναι. Φεύγουν λοιπόν γκρουπ μεταναστών, πηγαίνουν εκεί πέρα, βάζουν φωτιές για να ψήσουν. Μέσα στην αλυπηρική περίοδο, έτσι. Μισό λεπτάκι για να καταλάβω. Για να καταλάβω. Ξέρω ότι αυτή τη στιγμή πέρασα εγώ από την Κυριακή, πέρασα από το σημείο. Πέρασα, γιατί πήγα στον πατέρα μου στο Χαλκούτσι. Λοιπόν, και αυτό που είδα είναι να υπάρχει και μια κλούβα των ΜΑΤ, να υπάρχουν ισχυρές αστυνομικές δυνάμεις. Δηλαδή, πώς έφυγαν. Εντάξει, είναι ανοιχτή δομή. Από την ανοιχτή δομή. Πώς έφυγαν και πήγαν και βάλαν φωτιά, δηλαδή. Δεν το καταλαβαίνω. Πώς έγινε αυτό, δεν. Δεν υπάρχει απαγόρευση, κύριε Σαντορίνη, ακόμα. Εμείς αυτό που ζητάμε λοιπόν είναι να απαγορεύσουν να πηγαίνουν πάνω από το σταθμό του τρένου. Να μπαίνουν μέσα στο δάσος και να βάζουν φωτιές να ψήνουν. Εάν ξεφύγει κάποια στιγμή η φωτιά, την Κυριακή το προλάβαμε. Δεν πήρε φωτιά, το τμήμα πολιτικής προστασίας του Δήμου και οι πυροσβεστικοί σβήσαν τα μπαρμπεκιού. Εάν ξεφύγει, θα σταματήσει στην Κηφισιά η φωτιά αυτή. Πώς θα τη σβήσουν μετά, δεν σταματάει. Μα δηλαδή είναι να χάνεις το μυαλό σου όμως. Ναι. Με αυτό το πράγμα. Και αυτό δηλαδή που ζητάμε λοιπόν είναι να απαγορευτεί, να μην μπορούν να πάνε μέσα στο δάσος να βάζουν φωτιά να ψήσουν. Μα αυτό δεν είναι αυτονόητο. Δηλαδή, είναι πραγματικά αυτονόητο, αλλά θα πρέπει να γίνει κιόλας. Ναι, σωστό και αυτό. Τα αυτονόητα. Σωστά. Ναι. Σε συνέχεια λοιπόν το μεσημέρι της Κυριακής, σαν να μην φτάναν όλα αυτά που τρέχαμε από το πρωί, ένα γκρουπ 200-300 μεταναστών μπαίνει μέσα στο χωριό της Μαλακάσας, το οποίο ο χωριός της Μαλακάσας είναι ένα μικρό χωριό, έχει γύρω στους 500 κατοίκους, 500 μόνιμους. Ναι. Φανταστείτε λοιπόν στην πλατεία του χωριού 200-300 μετανάστες να έχουν καθίσει κάτω, τρώνε, πίνουνε, μεθύσανε και άρχισαν μετά να δέρνονται μεταξύ τους, να σπάνε μπουκάλια, να γεμίζει η πλατεία του χωριού αίματα, οι κάτοικοι έντρομοι να κάθονται στα σπίτια να μην μπορούν να βγουν. Μα ειδοποίησαν εμένα, ειδοποίησαν την αστυνομία, πήγαμε απάνω και τις πετύχαμε ακόμα στην ώρα της συμπλοκής. Όλη η πλατεία γεμάτη αίματα. Δεν μπορώ να το δηλαδή καταλάβω. Η κατάσταση έχει ξεφύγει πλέον, δεν μπορεί να συνεχιστεί αυτό το πράγμα. Πρέπει να τελειώσει. Είναι ένα χωριό με 500 κατοίκους και φιλοξενούν στα 500 μέτρα από το χωριό δύο δομές με 3.000 μετανάστες. Δεν μπορεί να γίνει αυτό. Η Μαλακάσα έχει προσφέρει σε αυτό το πρόβλημα που λέγεται μεταναστευτικό στην πατρίδα. Εσείς δεν έχετε κανένα θέμα με την κλειστή δομή? Δεν ενοχλεί η κλειστή δομή δεν που υπάρχει. Δεν υπάρχει κλειστή δομή. Μα είναι ανοιχτές. Είναι ανοιχτές και οι δύο. Και οι δύο δομές είναι ανοιχτές. Ναι. Είναι ανοιχτές. Μάλιστα. Είναι ανοιχτές. Και η δεύτερη δομή καινούργια που έγινε μέσα στο κορονοϊό δεν φιλοξενεί πρόσφυγες. Ναι. Φιλοξενεί τους τελευταίους που ήρθαν. Που είναι μετανάστες. Ακριβώς. Μάλιστα. Ακριβώς, δεν μιλάμε για πρόσφυγες πια εκεί. Και όλα αυτά γινόντουσαν, στην πλατεία. Αυτό το λεωφορείο εγώ με τους άνδρες του ΜΑΤ που είδα έξω από τη δομή της Μαλακάσας. Εκεί που είναι το στρατόπεδο. Ναι, το λεωφορείο των ΜΑΤ είναι για να φυλάει μην γίνουν ταραχές με στο στρατόπεδο. Εντάξει, και έξω από το στρατόπεδο δηλαδή μπορούν να κάνουν ό,τι θέλουν και να διαλύουν το σύνολο. Όχι βέβαια, αυτό ακριβώς ζητάμε. Και εμείς ότι θα πρέπει να υπάρχει μια κλούβα των ΜΑΤ μέσα στο χωριό της Μαλακάσας. Ζητήσαμε να δημιουργηθεί ένας αστυνομικός σταθμός παραχωρώντας εμείς κτίριο και να λαμβάνοντας όλα τα λειτουργικά έξοδα εκτός από τη μισθοδοσία. Ναι. Δηλαδή ρεύμα, τηλέφωνα, αυτά να είναι δικά μας ενίκια να μην έχουν. Ναι. Να τους δώσουμε σε δημοτικό κτίριο να υπάρχει ένας αστυνομικός σταθμός. Ναι. Να μπορούν και οι κάτοικοι να αισθάνονται λίγο ασφαλείς. Και σιγά σιγά να αρχίσουν να υπάρξει προσυμφόρηση των δομών μέχρι να φύγουν οριστικά. Να γίνει δομή ελεγχόμενη, να μην μπορούν να είναι όλη μέρα έξω. Ερώτηση. Και να υπάρχει μια κάρτα ώστε να μπαίνει και να βγαίνει. Κύριε Γιασημάκη. Ούτε να μπαίνει και να βγαίνει. Αυτοί οι άνθρωποι έχουν καταθέσει αιτήσεις για να πάνε για πολιτικό άσυλο. Ναι. Για άσυλο, ναι. Έχουν καταθέσει. Λογικάνε, δεν το γνωρίζω σίγουρα, αλλά για να τους αφήνουν δεν θα έχουν καταθέσει αιτήσεις ασύλου. Μάλιστα. Το θέμα είναι να αρχίσουν να εξετάζονται αιτήσεις ασύλου και να εξετάζονται με τέτοιο ρυθμό ώστε να υπάρξει αποσυμφόρεση. Ναι. Αν μένουν και τις εξετάζουν και είναι ελάχιστες αυτές που. Δηλαδή, αν εξετάζουν 10 και έρχονται 20, τι να το κάνω. Ναι.
Έχουμε πάρα πολλά μηνύματα από κατοίκους και του Οροπού και του Αυλώνα που μου λένε αυτά που λέτε τώρα και εσείς, Δημάρχε. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Και είναι άλλο πράγμα να σας το λέω ή να βλέπετε βίντεο, και είναι άλλο πράγμα να ζείτε αυτή την κατάσταση και να τη δείτε με τα μάτια σας. Είναι εντελώς διαφορετικό. Θα το παρακολουθούμε το θέμα. Ευχαριστώ, κύριε Γιασημάκη. Να είστε καλά. Καλή δύναμη, καλή συνέχεια. Καλημέρα.